Όχι από τρένο, από την Πατρίσια. Hello, my name is Patricia Hill. Έχω μια αγαπημένη φίλη, Πατρίσια Φιλ, παιδιά, εδώ. Πέντε μέρες πριν My birthday. ήταν η γενέθλιά σου. Και εγώ έφερα το Όσκαρ που έπρεπε να πάρεις και δεν πήρες. Αλλά είναι για γενέθλια. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Happy birthday to you. Happy birthday, Patricia. Happy birthday to you. Να μην δώσουμε κι εμείς ένα Όσκαρ δηλαδή, μόνο οι Αμερικάνοι θα δίνουν. Ήρθα εδώ για να γλεντήσω η γενέθλιά μου και τώρα είμαι στο TV με το Όσκαρ και το κέικ και όλα. Happy birthday to you, happy birthday dear Patricia, happy birthday to you. Ευχαριστώ, φινάλε. Πάμε σε ένα break και σε 3 μόνο λεφτά, 3, όχι παραπάνω, θα είμαστε και πάλι εδώ με την Πατρίσια Φιλ.